Καλημέρα σας από την Singer Κατερίνης. Σε προηγούμενα βιντεάκια δείξαμε την Omega, αυτήν την πολύ όμορφη vintage μηχανούλα και πολύ δυνατή παράλληλα, με τα προβληματάκια της. Είχαμε πει στο σύστημα επιλογής βήματος, διαλύθηκε το ελαττήριο, βάλαμε μια ειδική ροδελίτσα ώστε να κρατάει σφιχτά, βλέπετε βιδώνει, ξεβιδώνει πλέον, δεν κουνιέται με τίποτα. Αλλάξαμε τη λάμα στην σαΐτα μας. Η σαΐτα ποια είναι? Είναι το στρόγγυλο το σιδερένιο κάτω στο σύστημα γαζιού. Δεν κρατούσε η κλωστούλα σφιχτά στο σημείο εδώ, στη λακκουβίτσα. Αν δεν είναι σφιχτή η κλωστή από κάτω, θα έχουμε πρόβλημα στο πάνω γαζί. Επίσης, ρυθμίσαμε, ρεγουλάραμε, ισιώσαμε τον άξονα του ρολογιού. Να έρχονται τα πιατίνια ομοιόμορφα στην ίδια θέση, να μην χάνουν η κίνηση. Επίσης αλλάξαμε και το ελαττήριο για να μπορεί να σφίγγει η κλωστούλα. Αν δεν είναι επίσης σφιχτή η κλωστούλα επάνω, θα έχουμε θέμα στο κάτω γαζί. Άρα το ρολόι με την σαΐτα πρέπει να συμβαδίζουν ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και πάνω και κάτω. Ξεμπλοκάραμε και ρυθμίσαμε το σύστημα μασουρίσματος, δεν γυρνούσε καθόλου, βλέπετε είναι πλέον έτσι όπως πρέπει να είναι. Και αλλάξαμε έναν ημάντα κίνησης, ο λεγόμενος 390 είναι αυτός. Πολύ δύσκολος ημάντας, πολύ δύσκολα να βρεθεί στην αγορά. Εμείς όμως στη Singer βρίσκουμε τα πάντα. Για να δούμε λίγο. Πάμε στο μεγάλο γαζί. Φανταστικό. Δεν χάνει καθόλου, δεν θυλιάζει καθόλου. Πάμε και λίγο να πυκνώσουμε. Το πάμε στο 3. Εδώ τα βήματά μας είναι μέχρι το 5. Κάνει μεγάλο γαζάκι. Όπου είναι το 0, εδώ, σημαίνει ότι τα δόντια είναι σταθερά. Είναι για το κέντημα. Κάτω από το 0 έχουμε την όπισθεν. Ορίστε. Ξαναπηγαίνουμε στο βήμα που ήμασταν. Μπορεί το 0 να είναι από πάνω. Άρα θα πάμε τον επιλογέα προς τα πάνω για την όπισθεν. Άλλες μηχανούλες το έχουν πάνω, άλλες κάτω. Για να δούμε τσακα τσακα. Φανταστικό. Το γαζάκι μας είναι φανταστικό. Έτοιμη μηχανούλα. Μπορείτε να μας βρείτε στο YouTube, στο Singer Service Κατερίνης. Subscribe και σχόλια σας παρακαλώ. Δίπλα σας ανά πάσα στιγμή. Και γιατί όχι να κάνουμε τη μηχανούλα σας όπως πρέπει σαν καινούρια. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά.